Οπα! Λοιπόν, εννοείται μωρέ. Να κάνει δρόμο. Τώρα εδώ θέλω να δεις αυτό. Την κατσούνα και τη ρίγανη σήμερα το πρωί μου την έφερε ένα κοπέλι ξένο, δεν το ξέρα, στο μαγαζί. Ήθελα να του πω πολλά ευχαριστώ, δεν πρόλαβα, είχε δουλειά το μαγαζί. Θα του τα πω όμως μέσα από το βίντεο, γιατί τη ρίγανη θα τη βάλω σε όλα μου τα φαγητά. Τώρα την κατσούνα, αν και έχει πολλά μαϊμούνια, πάει μέσα να τα σβερκώσεις. Την κατσούνα δεν ξέρεις τι χρειάζονται οι βοσκοί για να πιάνουν τα πρόβατα και να τα σέρνουν. Εύχομαι να μην τη χρειαστώ ποτέ. Πάντως ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα το δεις στο βίντεο σίγουρα. Λοιπόν, να πιούμε μια. Εννοείται ποτέ νηστικός. Εγώ τώρα ντομάτα έχω. Θα δαγκάσω μια, όποια να είναι. Εν τω μεταξύ την καλύτερη πήρα. Πω ρε φίλε. Λες και τρώω καρπούζι είναι. Αλήθεια σου λέω. Ω Παναγία μου. Το λοιπόν. Εβίβα. Πέρα δόθε. Δεν έχω να πω παρά μάλλον. Ό,τι είχα να πω το είπα σήμερα. Να είσαστε όλοι καλά.